όνειρο ζωής, ρε παιδί μου, να δεις κάτι έτσι διαφορετικό, τα φιόρδ, έτσι, αυτά που έχεις δει σε ταινίες, σε ντοκιμαντέρ, να τα βιώσεις ο ίδιος. Νομίζω το ποδήλατο είναι η καλύτερη εφεύρεση του ανθρώπου. Νομίζω ότι είναι η απόλυτη μορφή ελευθερίας. Είναι κάτι περισσότερο από αυτό που βλέπεις. Τι καλύτερο να ξυπνήσει κανείς σε ένα από τα βορειότερα σποτ στον κόσμο για να κάνει σερφ. Έχουν περάσει τόσα πολλά μαζί που δεν τα θυμάσαι. Τι είναι αυτό, κάτι είναι δίπλα σου. Να πάρεις ένα ποδήλατο και να πας σε μια άλλη χώρα δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Και λέμε, ξεκινάει μια καινούργια περιπέτεια